Συνάδελφοι, φτάσαμε στην εκλογολογιστική μας συνέλευση διανύοντας μια πολύ δύσκολη και πρωτόγνωρη περίοδο γενικευμένης επίθεσης της εργοδοσίας σε βάρος της εργατικής τάξης. Μιας επίθεσης που στόχο έχει να φορτώσει την κρίση στις δικές μας πλάτες για να διατηρήσουν την κερδοφορία τους και την ανταγωνιστικότητά τους. Πραγματοποιούμε τη σημερινή μας δουλειά, συνάδελφοι, σε μια περίοδο που η καπιταλιστική κρίση έχει γίνει μόνιμη παρά τα σημάδια ανάκαμψης στον κλάδο, με φανερές τις συνέπειες στις κατασκευές, με προδικαμένη ανεργία χιλιάδων συναδέλφων. Οι εργασιακές σχέσεις έχουν προσαρμοστεί ακόμα περισσότερο στις απαιτήσεις του κεφαλαίου. Αυτό είναι φανερό, το βλέπουμε εξάλλου. Το μεροκάματο είναι χαμηλό. Η ανασφάλιστη εργασία σπάει κόκαλα, οι υπερορίες δεν πληρώνονται, τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας είναι ανεπαρκή, εντείνονται οι εκβιασμοί από μεριά της εργοδοσίας. Η ανεργία οδηγεί τους συναδέλφους με σοβαρές υποχωρήσεις που κάνουν στους χώρους δουλειάς. Η καπιταλιστική κρίση, συνάδελφοι, και η ολομέτωπη επίθεση από μεριάς της κυβέρνησης και του κεφαλαίου προκάλεσαν και νέες δυσκολίες στο εργατικό κίνημα λόγω της υπονομευτικής στάσης του εργοδοτικού και κυβερνητικού συνδικαλισμού που πλειοψηφεί σήμερα στη ΓΕΣΕ, αφήνοντας απροετοίμαστη την εργατική τάξη απέναντι στην ολομέτωπη επίθεση του κεφαλαίου και των κυβερνήσεων του. Οι ξυπνημένες πλειοψηφίες της ΓΕΣΕ και της ΑΔΕΔ απέδειξαν ότι δεν θέλουν να οργανώσουν κίνημα που να αντιπαλεύει τον πυρήνα της επίθεσης των κυβερνήσεων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί οι συνάδελφοι έχουν αποδεχτεί τις στρατηγικές επιδιώξεις του κεφαλαίου για αύξηση της κερδοφορίας και βάζουν πλάτη γι' αυτό. Δεν υπήρξε απεργία που να μην υπονομεύτηκε ανοιχτά ή συγκαλυμμένα με απεργοσπασία. Δεν έκαναν τίποτα. Δεν πήραν μέτρα για την επιτυχία αυτών των αποφάσεων που έπαιρναν ήδη. Έκαναν απεργία χωρίς απεργούς. Κοντά στους παλιούς εργοδοτικούς κυβερνητικούς συνδικαλιστές μας προέκυψε τώρα και το νέο φρούτο που φυτρώνει στο ίδιο θερμοκήπιο του συμβιβασμού και της υποταγής. Πρόκειται για τους συναδέλφους της αυτόνομης παρέμβασης που ανακάλυψαν στα λόγια την χρεοκοπία της πλειοψηφίας της ΓΕΣΕ και σηκώνουν τώρα τη σημαία του αγώνα χωρίς κόστος. Η απεργία δεν είναι χαμένο μεροκάματο και πρέπει να βρούμε νέες μορφές αγώνα έξω από τους τόπους δουλειάς. Παλιοί και νέοι εργατοπατέρες συναγωνίζονται πώς θα υποτάξουν το εργατικό κίνημα και τους αγώνες του στην αναλλαγή των κυβερνήσεων και όχι στην ανατροπή της αντιλαϊκής αντισπολιτικής. Γι' αυτό, συνάδελφοι, σαμποτάρουν κάθε προσπάθεια οργάνωσης που κάνουμε στους τόπους δουλειάς. Συνάδελφοι, χωρίς τη δράση του ταξικού κινήματος δεν θα υπήρχαν αγώνες και κυρίως δεν θα υπήρχε ελπίδα και προοπτική για την εργατική τάξη. Γι' αυτό το πολεμούν μίλησα, γιατί ξέρουν ότι ο κίνδυνος για τα συμφέροντα των εργοδοτών δεν προέρχεται από την πλειοψηφία της ΓΕΣΕ, ούτε από τα κινήματα της πλατείας, αλλά από ένα μεγάλο, συνειδητό και οργανωμένο ταξικό κίνημα, για το οποίο δουλεύουμε σήμερα εμείς, δουλεύει το ταξικό κίνημα και το συνδικάτο μας. Στις σημερινές δύσκολες αλλά και σύνθετες συνθήκες που περνά το συνδικαλιστικό κίνημα, λόγω της ολομέτωπης επίθεσης από το κεφάλαιο, πρέπει να γίνει η πεποίθηση σε όλους μας ότι για να επιβάλλουμε το δίκαιο μας στις σημερινές συνθήκες απαιτείται γερή οργάνωση, αποφασισμένη γερή οργάνωση στους τόπους δουλειάς. Χρειάζεται συνδικαλιστές αποφασισμένους να δώσουν λύσεις σε αυτά τα προβλήματα. Χρειάζεται μαζική συμμετοχή των εργαζομένων στα σωματεία και στους αγώνες με ταξικό προσανατολισμό. Γι' αυτό μπαίνει ως επιτακτική ανάγκη η ανασύνταξη του συνδικαλιστικού κινήματος
με τη συμμετοχή των εργαζομένων στα σωματεία τους, με αγώνες που δεν θα περιορίζονται στην άμυνα, αλλά θα ανοίγουν τον δρόμο της επίθεσης. Η εργατική τάξη σήμερα δεν έχει ανάγκη από κινητοποιήσεις εκτόνωσης, από αγώνες όπου θα απουσιάζει η οργάνωση και η προετοιμασία. Η απεργία είναι σχολείο της ταξικής πάλης, που με τη σωστή οργάνωση προετοιμάζει τους εργάτες, τους διαπαιδαγωγεί για τις μάχες που έρχονται. Γι' αυτό οι εχθροί της τάξης μας τη χτυπούν και την υπονομεύουν. Γι' αυτό το λόγο στείλουν απεργοσπαστικούς μηχανισμούς. Γι' αυτό το λόγο εκβιάζουν και τρομοκρατούν τους εργαζόμενους. Κάποιοι όψιμοι επαναστάτες μιλούν για απεργίες διαρκείας, ενώ την ίδια στιγμή σαμποτάρουν τις κινητοποιήσεις. Δεν παίρνουν κανένα μέτρο για την επιτυχία τους. Βάζουν στην απεργία και το δικαιολογούν ρεπό η άδεια ή παίρνουν άδεια ασθένειας και απεργούν εκ του ασφαλούς. Βγαίνουν τα βράδια μετά στα δελτία ειδήσεων για να φτιάξουν το αγωνιστικό προφίλ τους για προσωπικό τους όφελος και καλούς εργαζόμενους σε απεργιακές συγκεντρώσεις χωρίς οι ίδιοι να είναι απεργοί. Ενώ παράλληλα, συνάδελφοι, στον ιδιωτικό τομέα αλλά και στον δημόσιο, εκατοντάδες συνδικαλιστές των ταξικών δυνάμεων απολύονται για τη συνδικαλιστική τους δράση. Αυτοί οι εργοδοτικοί και οι κυβερνητικοί συνδικαλιστές σπέρνουν στους εργαζόμενους ότι το πάνε, το ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα διασπά την ενότητα των εργαζομένων. Ασφαλώς και εμείς σαν συνδικάτο και σαν ταξικό κίνημα λέμε ότι πρέπει να υπάρχει ενότητα των εργατών. Όμως αυτή η ενότητα πρέπει να είναι στη βάση των ταξικών συμφερόντων και όχι με τις ξεπουλημένες ηγεσίες της ΓΕΣΕ που συνειδητά προδίδουν την τάξη μας ή πίσω από το ΣΥΡΙΖΑ που θέλει να εκμεταλλευτεί τους αγώνες για να γίνει κυβέρνηση και να συνεχίσει να διαχειρίζεται τα συμφέροντα των εργοδοτών. Οι εργαζόμενοι πρέπει να διαχωρίσουν τη θέση τους από τους κυβερνητικούς και εργοδοτικούς συνδικαλιστές κάθε απόχρωσης, αλλά και από τους όψιμους επαναστάτες που μας καλούν να βάλουμε πλάτη για την αύξηση της ανταγωνιστικότητας των καπιταλιστών. Να συμβαστούμε με τη διαχείριση της στόχης μας, να διαλέξουμε το λιγότερο κακό, αυτό μας καλούν. Συνάδελφοι, το συνδικάτο μας πρωτοστάτησε στην οργάνωση των μεγάλων απεργιακών αγώνων ενάντια στην ενωμένη επίθεση. Οργανώσαμε συγκεντρωμιές με κετοφορίες, συγκεντρώσεις ενάντια στα εργατικά μέτρα για την ενεργεία, ενάντια στα καράτια και στην φοροεπιδρομή. Αναπτύξαμε μια σειρά δράσεις ταξικής αλληλεγγύης με ανέργους, οργανώσαμε στα παρατήματα δωρεάν μαθήματα σε παιδιά ανέργων. Η κεντρική διοίκηση και τα παρατήματα επιβάλλεται στις σημερινές συνθήκες, αλλά και τεμελίδες, να βάλουμε το στίγμα μας ώστε το ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα να περάσει με επίθεση. Με τη συνδυασμένη πλατιά δουλειά στους τόπους εργασίας και κατοικίας για τη συσπήρωση και την ενότητα της εργατικής τάξης. Οι αντικειμενικές δυσκολίες, συνάδελφοι, είναι υπαρκτές. Όμως δεν πρέπει να υποκύψουμε σε αυτές. Προτεραιότητα αποκτά το καθήκον της μαζικοποίησης των συνδικάτων με εγγραφές νέων μελών, η συσπήρωση στη λειτουργία της δράσης του συνδικάτου, με συγκρότηση σωματιακών επιτροπών στους χώρους δουλειάς. Στην περίοδο της κρίσης έχουμε κάνει τέτοια βήματα. Στήσαμε το συνδικάτο του μετρό. Κάναμε καινούργιες εγγραφές στις γειτονιές και στον υπόδρομο. Αλλά όλες αυτές οι δράσεις είναι πιο χαμηλές, συνάδελφοι, από τις απαιτήσεις των καιρών. Εάν δουλέψουμε με πρόγραμμα, με οργάνωση, θα έχουμε συμβάλει στη μαζικοποίηση του συνδικάτου. Θα έχουμε θετικά αποτελέσματα στον βαθμό που εμείς θα οργανώνουμε καλύτερα τη δουλειά μας. Θα συμβάλλουμε με την καλύτερο τρόπο για την επιτυχία του Πανελλαδικού Συνελητηρίου στις 1 Νοέμβρη που προετοιμάζουμε για την εργατική τάξη και να προετοιμάσουμε και τον κλάδο για απεργία. Συνάδελφοι, θα ήθελα να πω ότι το γλέντι, ναι, δύο λόγια. Τη γιορτή που δεν πρέπει να την ονομάζουμε γλέντι που έχουμε για τα 30 χρόνια στο Περιστέρι, θα πρέπει όλοι να δουλέψουμε προς αυτό για αυτή την εκδήλωση. Ένα, είναι ότι θα δώσει μία ανάσα στα οικονομικά του συνδικάτου. Δεύτερον,
νέοι συνάδελφοί μας θα μπολιαστούν με τους παλιούς συναδέλφους και τρίτον θα μάθει η νέα γενιά την ιστορία του συνδικάτου. Είναι εκτός από μελέτη, είναι και μια διαπαιδαγωγική εκδήλωση για τη νέα γενιά. Ευχαριστώ.